Πάμε να κάνουμε ένα πρωτότυπο γαλλικό. Πρώτα θα πρέπει να πάρετε τα soft gel tips, δηλαδή να τα μετρήσετε στα δάχτυλά σας, αντί να το τοποθετήσουμε στο χέρι σας, εγώ στο χέρι σιλικόνης, θα πάρετε μία λίμα, θα πάρω παραδείγματος χάρη αυτό, και θα χρειαστούμε και ένα buffer, εγώ θα πάρω αυτό, σας έχω δείξει σε προηγούμενα βίντεο ότι χρησιμοποιώ κάτι ροζ buffer, αλλά αυτά κάνουν καλύτερη δουλίτσα. Παίρνουμε ένα τα νυχάκια, τα λιμάρουμε, γιατί στο γαλλικό δεν γίνεται να είναι μητέρο, πρέπει να είναι κάπως τετραγωνισμένο, σαν το νύχι μας ή σαν οβάδι, και τα λιμάρουμε. Έτσι συνέχεια, αυτό θα το κάνουμε για αρκετή ωρίτσα, για να γίνει σωστό. Δηλαδή περίπου, περιμένετε, να το κάνω καλύτερο. Περίπου έτσι πρέπει να είναι, δηλαδή έτσι σαν τετράγωνο. Αφού τελειώσουμε με το ένα νυχάκι, μετά παίρνουμε πάλι το buffer και κάνουμε το ίδιο. Στο buffer όμως καθαρίζουμε τον νύχι από τα υπολείμματα, ας πούμε, όταν θα από πίσω θα εμφανιστεί ένα άσπρο πραγματάκι, άμα το βλέπετε, δηλαδή που θα ξύνετε, καταλάβατε. Και τώρα πάμε με το buffer να ομορφύνουμε λίγο το σχήμα, να προετοιμάσουμε λίγο το τέτοιο. Εγώ, όπως καταλάβατε, θα κάνω μόνο προετοιμασία των τεχνητών νυχιών. Επειδή το χέρι σιλικόνης δεν έχει νύχια δικά του, καταλάβατε, φυσικό νύχι. Άμα εσείς όμως τα εφαρμόσετε στα δικά σας νύχια, τότε θα πρέπει να κάνετε μια προετοιμασία. Που πρέπει να δείτε τα νύχια σας, καταλάβετε, να μην έχουν κάποιο θέμα. Δηλαδή, εγώ δεν το κάνω όλο αυτό γιατί το χέρι σιλικόνης δεν έχει κανονικά, καταλάβετε, φυσικό νύχι. Οπότε την μόνη προετοιμασία που κάνω είναι στο τεχνητό νύχι. Εσείς όμως που θα κάνετε στο φυσικό σας νύχι, μπορείτε να το κάνετε και πάλι στο χέρι σιλικόνης. Όσοι το κάνετε στο φυσικό σας νύχι, πρέπει να κάνετε προετοιμασία για το φυσικού νυχιού. Πρέπει να αφαιρέσετε τη γυαλάδα του νυχιού με μία λίμα, αλλά όχι πολύ, για να μπορέσει και επίσης να αφιδετώσετε κιόλας. Αλλά εγώ δεν το κάνω αυτό γιατί δεν έχω φυσικό νύχι να επεξεργαστώ, ας πούμε. Εγώ το κάνω μόνο στο τεχνητό, το οποίο εγώ το προετοιμάζω, το μπαφάρω έτσι, άμα θέλω κάποιες ειδικές, δηλαδή, ας πούμε, να φαίνεται όσο καθαρότερο γίνεται και να γίνει και πιο καλό το αποτέλεσμα. Θέλουμε εμείς καλό αποτέλεσμα, για να κάνουμε και μετά καλό βάψιμο, να φαίνεται και καλό το σχήμα θέλουμε επίσης. Αυτό θα κάνουμε όλα με το buffer. Μπαφάρουμε έτσι καλά. Ένα νυχάκι για το γαλλικό είναι έτοιμο, είναι αυτό, δείτε το πόσο καλό έχει γίνει. Πείτε μου δηλαδή δεν έχει γίνει καλό. Λοιπόν, και παίρνουμε και τα κολλάμε. Και την ίδια προετοιμασία κάνουμε και με τα άλλα νύχια. Πρώτα θα τα λιμάνουμε, όπως είπα, με τη λίμα. Τη βάζουμε κάτω, παίρνουμε το νύχι και λιμάνουμε αρκετά. Και όπως δείτε, όταν θα λιμάρετε, θα βγει ένα άσπρο τέτοιο πραγματάκι από πίσω. Αυτό μπορείτε να το αφαιρέσετε με το buffer. Γι' αυτό χρειαζόμαστε και το buffer για να το κάνουμε καλύτερο. Και με τη λίμα, άμα το τρίψετε και φύγει. Αλλά και με το buffer μπορείτε να αφαιρέσετε πάρα πολλά πράγματα που έχουν γίνει, δηλαδή ατέλειες, για να γίνει ένα τέλειο αποτέλεσμα όπως έχει γίνει αυτό το νυχάκι. Που το έχω κάνει και με buffer, το έχω περάσει από όλα. Τώρα πηγαίνουμε στο buffer, το οποίο θα κάνουμε πάλι την προετοιμασία για να είναι, δηλαδή θα το μπαφάρουμε εκεί που θέλουμε και εκεί που νομίζουμε ότι θέλουμε να διορθώσουμε κάποιες ατέλειες, κάποια πράγματα που δεν μας αρέσουν, μπορούμε να κάνουμε και με το buffer.
όπως ας πούμε και αυτό το νυχάκι βγαίνουν καλά. Γι' αυτό πρέπει καλή προετοιμασία για το γαλλικό. Αυτό πρέπει πρώτα να τα λιμάρουμε, μετά να τα μπαφάρουμε. Θέλει αρκετή προετοιμασία. Θεωρώ εγώ, μπορεί κάποιος να μην την κάνει όλη αυτή την προετοιμασία, αλλά εγώ θεωρώ ότι είναι καλό να κάνουμε μια καλή προετοιμασία για τον νύχι. Και συνεχίζουμε να κάνουμε το ίδιο με όλα τα νυχάκια. Λιμάρουμε και μετά μπαφάρουμε. Μπορεί σε έναν νύχι, ας πούμε, να μην χρειαστεί μπαφάρισμα. Μπορεί να με έχω προσέξει τόσο που να μην υπάρχει καμιά ατέλεια. Αλλά και το μπαφάρισμα είναι καλό. Γιατί προετοιμάζει πάλι το φυσικό νου, το τεχνητό. Για να γίνει πιο καλό, πιο λιμαρισμένο. Για να μπορούμε να κάνουμε καλύτερη βαφή βασικά. Και τώρα πάμε πάλι στο μπάφερ. Αλλά να ξέρετε, βγάζει αρκετή σκόνη, δηλαδή τρίβουμε στην ουσία το νύχι για να γίνει αυτό, δηλαδή ακριβώς που θέλουμε. Ανάλογα πώς το θέλουμε εμείς, το μπαφάρουμε κιόλας. Δηλαδή εγώ το θέλω αρκετά τετραγωνισμένο, γιατί πριν δεν μου βγήκε. Μου βγήκε λίγο στραβό, ενώ με το buffer το έκανα ίσιο τετραγωνισμένο. Γι' αυτό χρειαζόμαστε έτσι τα buffer. Για να μας διορθώνουν ό,τι ατέλειες υπάρχουν. Γιατί μπορεί, ας πούμε, να έχει γίνει λίγο πιο στραβό, κάπου να είναι πιο τετράγωνο, κάπου πιο στραβό. Το διορθώνουμε με το buffer και έτσι έχουμε ένα καλό, πολύ καλό σχήμα. Συνεχίζουμε με πάλι λιμάρισμα. Θα κάνουμε αρκετό λιμάρισμα, να ξέρετε. Βγάζουμε αυτό από πίσω και διορθώνουμε ότι να είναι με το buffer. Και συνεχίζουμε και μπαφάρουμε. Εδώ πέρα δηλαδή θα κάνουμε ένα αρκετά καλό αποτέλεσμα. Αυτό το θέλουμε, έτσι, καλό μπαφάρισμα. Μου έπεσε και τον ήχη τώρα. Συνεχίζουμε να μπαφάρουμε για να γίνει πιο ίσιο το τετράγωνο. Συνεχίζουμε. Και με το τελευταίο νυχάκι. Τελειώσαμε και με το λιμάρισμα, τώρα πάμε να το μπαφάρουμε. Αυτό βασικά ίσιο τετράγωνο βγήκε από μόνο του, οπότε δεν χρειάζεται πολύ μπαφάρισμα. Οπότε πάμε, το βάζουμε εδώ πέρα. Τελειώσαμε και με το μπαφάρισμα και με το λιμάρισμα. Τα βάζουμε ξανά στη θέση τους. Εγώ εδώ πέρα έχω ένα που βάζω, έχω ένα τελευταίο εργαλείο που τα βάζω πάνω. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε ροζ, θα κάνουμε ένα απαλό ωραίο ροζάκι. Δώστε μου ένα λεπτάκι λίγο να το βρω. Λοιπόν, τα βρήκα τα χρώματα, είναι αυτό εδώ πέρα το απαλό το ροζάκι και ένα κόκκινάκι. Πάμε πρώτα να βάψουμε όλο τον ήχη απαλό ροζ και μετά θα το πολυμερίσουμε και μετά θα βάλουμε από πάνω λίγο κόκκινο στην άκρη δηλαδή. Και εγώ δεν έχω άσπρο για να κάνω κλασικό γαλλικό, θα το κάνουμε έτσι, θα κάνουμε ένα πρωτότυπο γαλλικό.
το πολυμερίζουμε και τελειώσαμε με το απαλό ροζ. Βασικά το αφήνω εδώ πέρα στην άκρη για να κάνουμε μετά, γιατί έχουμε και τα άλλα 5 μετά να κάνουμε. Παίρνουμε ένα χαρτάκι, το βάζουμε εδώ πέρα και βάζουμε κόκκινο για να έχουμε, γιατί θα πάρουμε με το πινέλο για να γίνει οι γραμμούλες που θέλουμε. Βάζω αρκετό γιατί θα κάνουμε 10 νύχια αυτό. Και τώρα πάρουμε έτσι όπως είναι τα χρώματα, παίρνουμε το πινέλο μας, μισό λεπτάκι λίγο να το βρω. Δώστε μου μισό λεπτάκι. Τώρα παίρνουμε κόκκινο. Παίρνουμε κόκκινο και πάμε και κάνουμε μία γραμμούλα από πάνω. Έτσι θα τα κάνουμε σε όλα τα νύχια. Θέλω να μου γράψετε από κάτω στα σχόλια αν σας αρέσει αυτό το σχέδιο. Γιατί είναι ένα πρωτότυπο γαλλικό. Πιστεύω, εγώ νομίζω ότι το έχει κάνει κανένας άλλος. Αλλά εμένα μου αρέσει. Αυτά τα χρώματα δηλαδή. Εμένα το αγαπημένο μου χρώμα είναι το κόκκινο. Οπότε μου αρέσουν πολύ τα σχέδια με κόκκινο. Και παίρνουμε τον δείχνει λίγο διαφορετικά για να τον βάψουμε. Και τα βάζουμε τώρα μέσα. Κουπίζουμε εδώ πέρα έτσι αυτό. Περιμένουμε να πολυμεριστεί. Ωραία, πολυμερίστηκαν όλα τα νύχια. Πιστεύω είναι ωραίο το σχέδιο. Όμως δώστε μου ένα λεπτάκι γιατί κάτι δεν έγινε και τόσο καλά και δεν το είδα. Οπότε θα το φτιάξω λίγο τώρα για να είμαι σίγουρη ότι όλα θα είναι καταπληκτικά. Τέλεια. Θα βάλω άλλη μια φορά για πολυμερισμό γιατί κάτι δεν είχα κάνει καλά. Να πάμε για να ανοίξουμε το κουτάκι να τα βάλουμε μέσα για να κάνουμε και τα άλλα 5 για να τελειώσει και αυτό το σετάκι. Αυτό το σετάκι είναι της Έλληνας. Μου ζήτησε ένα κλασικό γαλλικό, αλλά επειδή εγώ δεν είχα άσπρο, της έκανα ένα τέτοιο γαλλικό. Είναι με ωραία χρώματα, είναι πολύχρωμο, πιστεύω είναι ωραίο. Τέλεια. Έτσι με τα πρώτα 5 από το πολύχρωμο γαλλικό. Ανοίγουμε πρώτα, βγάζουμε αυτά. Όπως σας έχω δείξει και στα προηγούμενα κουτάκια.
Τοποθετούμε αυτά και να κολλάνε πάνω τα νύχια. Σε κάθε κουτάκι θα πάρετε, πάντα έχει 2 τέτοια μέσα. Να μπορείτε να βγάζετε αυτό το άσπρο προστατευτικό, το οποίο μετά αυτό βγαίνει, το άσπρο αυτό, και έχει αυτό. Αυτό έχει προστατευτικό. Και εγώ τώρα θα τοποθετήσω. Ναι, εδώ πέρα έγινε κάτι λάθος, το οποίο εγώ πρέπει να το φτιάξω αυτό το λάθος. Δεν μας πειράζει καθόλου, θα το φτιάξουμε. Είναι ένα μικρό λάθος το οποίο εγώ δεν το είδα, αλλά πιστεύω τώρα θα το φτιάξω. Για πάμε να τα βάλουμε άλλη μια φορά για πολυμερισμό. Ελπίζω αυτά τα 5 για τελευταία φορά, γιατί είναι τα πρώτα 5, και μετά να κάνουμε και τα άλλα 5 ώστε να ολοκληρωθεί το σετάκι μας. Και τώρα ελπίζω να είμαστε έτοιμοι να τα τοποθετήσουμε. Τα βγάλουμε πρώτα. Βγάζουμε από εδώ πέρα και γυρνάμε αυτό. Παίρνουμε το μισό και το κολλάμε. Εδώ πέρα έχουμε ένα μικρό λαθάκι, το οποίο θα το φτιάξουμε. Κολλήσει όμως κάπου καλά. Κολλήσουμε καλά. Φτιάξω το λαθάκι που έγινε και εδώ πέρα. Μετά να περάσω και στα άλλα 5. Το σετάκι είναι έτσι πιο καλό. Το βάζουμε να πολυμεριστεί. Εδώ πέρα ευτυχώς δεν είχαμε κανένα, αλλά έχουμε βασικά. Να έχουμε. Θα το βάλουμε πάλι εδώ πέρα. Θα το κολλήσουμε καλά. Θα βγάλουμε λίγο αυτό που έχει δημιουργηθεί από εδώ πέρα. Και θα το βάψουμε ξανά. Αυτό τουλάχιστον, και μετά να περάσουμε στα άλλα 5, στα δεύτερα δηλαδή 5 που θα φτιάξω για αυτό το σετάκι. Και βάζουμε και αυτό. Πάει 30.
γράψαμε και αυτό και δεν έχουμε καμία άλλη αποτυχία σε αυτά τα πρώτα 5. Και τώρα πάμε για τα δεύτερα 5. Πάλι την ίδια διαδικασία κάνουμε. Λιμάρισμα και μπαφάρισμα. Την ίδια διαδικασία ακολουθούμε και θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Πήραμε τα soft gel tips και τώρα παίρνουμε το buffer μας και τη λίμα μας για να κάνουμε και τα άλλα 5. Κάνουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία. Παίρνουμε ένα όποιο θέλετε και αρχίζουμε και λιμάρουμε. Καλά όμως να λιμάρουμε για να γίνει καλό τετράγωνο. Το πρώτο αυτό είναι έτοιμο για μπαφάρισμα. Το καθαρίζουμε. Και αυτό δεν χρειάζεται και πολύ μπαφάρισμα γιατί είναι έτοιμο είναι καλό τετράγωνο, δηλαδή καλά το έφτιαξα. Το λιμάρισα δηλαδή. Πάω γρήγορα για να γίνει γρήγορα. Και εδώ πέρα θα κάνουμε κάποιες εδώ πέρα χρειάζονται κάποιες διορθωσούλες μικρές για το σχήμα. Καλό είναι. Συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε για όλα τα νύχια την ίδια διαδικασία. Και κάνουμε αρκετές φορές το μπαφάρισμα. Θέλουμε ένα αρκετά καλό μπαφάρισμα γιατί θέλουμε ένα συγκεκριμένο σχήμα ουσιαστικά. Ωραία, αυτό στον αντίχειρα και συνεχίζουμε. Και συνεχίζουμε και με το τελευταίο νυχάκι.
Τελειώσαμε και με το λιμάρισμα και με το μπαφάρισμα. Και τώρα θα τα βάψουμε πρώτα ροζ και μετά θα κάνουμε τις λεπτομέρειες με το κόκκινο. Πρώτα ροζ όμως θα τα βάψουμε. Εγώ έχω διαλέξει αυτό το απαλό ροζ. Εδώ πέρα, εδώ και πριν είχαμε κάποιες ατέλειες στο χρώμα το ροζ. Βλέπω για να είμαι σίγουρο ότι δεν θα υπάρξουν ατέλειες. Δηλαδή δεν θα υπάρξει κανένα σημείο το οποίο δεν θα είναι βαμμένο. Και το βάζουμε μέσα. 30 δευτερόλεπτα. Κλείνουμε το ροζ. Και περιμένουμε να πολυμεριστεί και να κάνουμε μετά το κόκκινο, τις λεπτομέρειες του κόκκινου. Ωραία, ελέγχω πάλι. Το ίδιο ελέγχω. Τέλεια, βάφτηκαν τέλεια από ό,τι βλέπω. Τώρα παίρνουμε το κοκκινάκι μας. Συνεχίζουμε. Για όλα τα νύχια κάνουμε το ίδιο. Στην άκρη θα βάλουμε κόκκινο. Και παίρνουμε τώρα και τον αντίχειρο, ο οποίος είναι και πιο δύσκολος. Και παίρνουμε και φτιάχνουμε πάλι αυτή τη γραμμούλα. Εδώ πέρα πιστεύω την έκανα λίγο αρκετά λεπτούλα, οπότε θα βάλουμε λίγο ακόμη. Έτσι. Ωραία, και θα βάλουμε για πολυμερισμό τον ίδιο χρόνο. Τέλεια. Ελέγχω βασικά πάλι άμα έχουν γίνει καλά. Το βλέπω έχουν γίνει τέλεια. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια άμα σας άρεσαν. Τώρα παίρνουμε ξανά το διάφανο κουτάκι μας. Τραβάμε. Εδώ πέρα άμα έχει κολλήσει κάτι από το αυτοκόλλητο σιλικόνης, το αφαιρούμε. Το αφαιρούμε γιατί μπορεί κάτι να έχει κολλήσει, γιατί αυτά άμα τα αφήσει και πολύ ώρα μπορεί να κολλήσει κάτι πάνω. Δεν είναι πρώτη φορά δηλαδή, αυτό το προειδοποιώ, θα σας το πω, για να είστε σίγουροι. Και το βάζω εδώ πέρα.
Τελικά έχουμε ένα μικρό λαθάκι, εντάξει, δεν πειράζει. Θα βάλουμε λίγο από το ροζ. Πέρα που δεν έχει καλυφθεί τόσο καλά. Δεν μας πειράζει αυτό. Και τα υπόλοιπα. Τελεία. Ωραία, τον ίδιο χρόνο πάλι. Ωραία. Το βάζουμε ξανά εδώ πέρα. Το παίρνουμε. Κάνουμε και το ίδιο και στα άλλα δύο. Το παίρνουμε, το βλέπουμε όλα καλά. Και το άλλο ένα, το μεγαλύτερο βασικά, τον ήχη που έχω κάνει. Έτοιμο το σετάκι, το βλέπετε, είναι πολύ ωραίο. Φέρνω λίγο και το αυτοκόλλητο με το όνομα για να κολλήσω το όνομα. Εδώ πέρα το έχω. Να το κολλήσουμε. Με γεια σου Έλενα, να το σετάκι, γεια σας.